Η κορυφαία εσωτερική διοργάνωση της Ξηφασκίας με Αμαξίδιο, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, έγινε το απόγευμα του Σαββάτου σε κεντρικό αθηναϊκό ξενοδοχείο. Η ευχάριστη έκπληξη των αγώνων ήταν η εμφάνιση της Εύης Βλάμη, που ασχολείται με το άθλημα μόλις ένα μήνα, αλλά και του εδίου στα μετάλλια του ψήφους ασκήσεως της Σπάθη γυναικών. Έκανα βόλεϊ κάθε πρώτα. Το συνεχίζω βέβαια παράλληλα και δεν πάει καιρός που έχω ξεκινήσει και Ξηφασκία. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να επιλέξεις την Ξηφασκία? Βασικά είναι ένας πολύ καλός φίλος, ο Γιώργος Αλεξάκης. Μου είχε πει, έλα να δεις πώς είναι να παίξεις, μπορείς να καταφέρεις πολλά πράγματα. Τον άκουσα και ήρθα να δω πώς είναι και τελικά μου άρεσε. Μεγάλη μάχη έγινε στη Σπάθη των Ανδρών, στο αγώνισμα δηλαδή, που η Ελλάδα πριν από ένα μήνα κατέκτησε το